να δίνουμε αγάπη σε όλο τον κόσμο, να μην ξεχνάμε ότι η Έλλη Πασπαλά απόψε δίνει το καλύτερό της σε αυτό, σε όλες αυτές τις ηρωίδες που μας έχουν εμπλουτίσει τη ζωή μας. Έτσι λοιπόν και σήμερα... Να θυμηθούμε όμως βεβαίως ότι η Ρένα Βλαχοπούλου ήταν θεία του Μάριου. Ναι, τι μάτια μετάκια. Σαν ξημερώνει Κυριακή, το σπίτι μου με χάνει. Μπαίνω στο μάξι, δεν έχω και τραβώ, το ρίχνω στο σεριάνι. Μπαίνω στα μάξι, δεν έχω, παίρνω δρόμο και τραβώ, το ρίχνω στο σεριάνι. Έλα μαζί μου μια γιορτή, μια μέρα που είναι σχόλη, για να μας δούνε αγκαλιά, να πνίγει στα φιλιά και να ζηλεύουν όλοι. Για να μας δούνε αγκαλιά, να με πνίγει στα φιλιά και να ζηλεύουν όλοι. Σαν ξημερώνει Κυριακή, το σπίτι μου με χάνει. Μπαίνω στο μάξι, δεν έχω, παίρνω δρόμο και τραβώ, το ρίχνω στο σεριάνι. Μπαίνω στο μάξι, δεν έχω, παίρνω δρόμο και τραβώ, το ρίχνω στο σεριάνι. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά που γελάτε και περνάτε καλά μαζί μας και μας δίνετε έτσι κουράγιο. 10 λεπτά διάλειμμα και θα είμαστε πάλι μαζί. Ευχαριστούμε Να είστε πολύ. καλά.